Μας φιλοξενούν στο Διογέννη. Διογέννης είναι ο πολιτιστικός, εξωτεριστικός, ναυτιλιακός σύλλογος Πειραιά, ο Διογέννης. Τα εδέσματα είναι σπιτικά, είναι από χέρια από νοικοκυρές που ξέρουν να μαγειρεύουν καλά. Εγώ δυστυχώς δεν πρόλαβα ακόμα να δοκιμάσω. Μου φορέσανε μια ποδιά για να σερβίρω. Ελπίζω κάτι να μείνει σε λίγο. Τα παιδιά μας που είναι κοντά μας απόψε βεβαίως έχουν έρθει προσφερόμενοι, είναι φίλοι μας. Ξέρω θα με πούνε και τα ονόματά τους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πείτε δύο λέξεις. Να σας πω και εγώ μια καλησπέρα. Επειδή οι πιο πολλοί από εσάς... Καλά, εσείς τι κάνετε, χρόνια πολλά και καλά. Είμαστε ένα σύλλογος... Πρέπει να βρείτε να κάτσετε. 40 χρόνων. Καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε που είστε απόψε μαζί μας για να διασκεδάσουμε, να πιούμε και να... Δεν θα πάρουμε βέβαια. Γιατί δεν χορέψουμε? Συγγνώμη, θα χορέψουμε ή όχι, δεν ξέρω. Θα χορέψουμε. Θα χορέψουμε. Λοιπόν, εμείς είμαστε ένα σύλλογο 40 χρόνων. Οι δραστηριότητες μας είναι... Το πρόγραμμα σε εβδομάδων δηλαδή είναι χορός τη Δευτέρα, λάδι και παραδοσιακή χορή, τα πρωτάκια χορεύουν τη Δευτέρα, αυτοί που μαθαίνουν για πρώτη φορά χορό. Την Τετάρτη επίσης χορεύουν οι πιο προχωρημένες γυναίκες, γιατί κυρίως γυναίκες είναι. Την Πέμπτη έχουμε, τα λέω λίγο ανάποδα, την Πέμπτη έχουμε προβολές ταινιών. Την Τετάρτη έχουμε μια μικρή χοροδία που αυτή τη στιγμή έχει μια παύση αυτό το διάστημα λόγω των διακοπών. Τα καλοκαίρια κάνουμε συναυλίες εδώ, ομιλίες Και μπανάκια. Και μπανάκια, βέβαια μπανάκια. Ο σύλλογος είναι πολύ λιτός όπως βλέπετε, απλώς φτιάχνουμε από μια παρέα παιδιών, τότε ήμασταν παιδιά. Βλέπετε έχουμε αφήσει το βράχο εδώ μέσα στο σύλλογο, γιατί όλο είναι φτιαγμένο από την πέτρα, από τούλο και ξύλο και γυαλί. Αυτά συμβαίνουν απλότητα. Εμείς μαζευόμαστε εδώ, έχουμε διατηρήσει την οικογένεια αυτή που ήταν πριν 50 χρόνια περίπου και μαζευόμαστε εδώ και ξεχνάμε τα βάσανα της ζωής. Βγαίνουμε σπίτι, ξαναδικόμαστε και ξαναφεύγουμε το σπίτι, ερχόμαστε εδώ για να ξεχάσουμε. Λοιπόν, και πάλι θα σας ευχαριστήσω που ήρθατε παρέα μας εδώ απόψε. Καλή σας όρεξη, καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ λέω να το κάνουμε συχνά αυτό, γιατί και εμείς ξέρουμε να μαγειρεύουμε. Μαγδαλένα μου, είσαι και εσύ καλή νοικοκυρά. Όλοι, και εδώ και η Λότα και η Νέλη και όλοι οι φίλοι μας. Ξεκινάμε με ό,τι θέλουν τα παιδιά να πούνε και μετά θα δούμε πώς θα πάει το πρόγραμμα. Ξεκινήστε να κάνετε για μας. Είναι και πολλά τρόφιμα που ήδη εμείς έχουμε διαθέσει. Λέω για τους συναδέλφους σας που μας ακούνε. Περίπου 50 σακούλες με τρόφιμα, δώσαμε τις 25 με κάποια κοτόπουλα που μας διέθεσε ο Διογέννης και μας γνώρισε και με ένα άλλο σωματείο, την Αλληλεγγύη Πειραιά, που θα μας βοηθήσει επίσης να βοηθήσουμε τους δικούς μας ανθρώπους, τους συναδέλφους μας που έχουν απόλυτη ανάγκη. Τους ευχαριστούμε στην υγειά τους και στην υγειά μας. Να ξανάρθετε, να ξανάρθετε. Συγχαρητήρια για το γούστο σου. Συγχαρητήρια για το γούστο σου. Το γούστο για την ταβέρνα. Εννοείται. Είπα στον πρόεδρο να την ονομάσουμε ταβέρνα η καλή καρδιά. Και στις κυρίες που Είπαμε. πάρα πολύ.
the cold. I see your lips, the summer kisses, December hearts. I used to go since you went out with a strong note and struck me. Oh, with a song, but I used to dance for my darling, when the old trains start to go. Τα μάτια σου, τα δυο γλυκά σου γύρα να τα πιούμε και το μάτι να την πούμε. Όπα είπα και ξανά θέλω να τα σπάσω, θέλω να τα κάψω και θέλω να ζω τούτη τη βραδιά. Η ζωή μας θέλει, μα όχι και θέλει και φύγε πάλι καρδιά. Μαργαριτάρια στο βυθό που είναι κρυμμένα, άλλο στον άστρο σου λεγόνα θα χωρέσει. Γιατί μ' αρέσεις κούκλα μου, πολύ μ' αρέσει. Γιατί είσαι εσύ γυναικάς δηλαδή και ψεύδα, για με έχεις γίνει της καρδιάς μου κοντεύτρα. Για ωραιότερα θα σου καγορασμένα, μαργαριτάρια στο βυθό που είναι κρυμμένα.
μαργαριτάρια στο βυθό που είναι κρυμμένα. Κι αν είσαι εσύ γυναίκα σταθή και ψεύτρα, κι αν έχεις γίνει της καρδιάς μου τώρα η κλέφτρα, τα ωραιότερα θα σου κακορασμένα, μαργαριτάρια στο βυθό. Στο αρμόνιο και στο τραγούδι. Ο Βαγγέλης τραγούδι κιθάρα. Είναι το ομορφότερο της παρέας. Ο νέος το παίζει ο Θοδωρής, αλλά επειδή είναι παντρεμένος δεν του επιτρέπει σύζυγός του και έτσι το έχει ξεχάσει. Και ο Αρίστος με την μπουζούκα του. Και εσύ ανήπαντρος είσαι. Να σου πω όμως είσαι σε ηλικία γάμου, να πάμε και το προηγούμενο. Επειδή όμως δεν τους φοβάμαι, είναι παιδιά με μουσική παιδεία και γενικά με παιδεία, γι' αυτό και είναι κοντά μας απόψε. Δηλαδή με παιδεία, με πολιτισμό, προσφορά στον άνθρωπο, στον συνάδελφο, στον συνάνθρωπο. Λοιπόν, Όλγα μου, μόνο τόνους να τους λες. Τόνους και... Κατάλαβες. Και πρώτα απ' όλα θα πω χρόνια πολλά, καλή χρονιά, να έχουμε κοντά μας και να πιστεύουμε τα πάντα. Όλα είναι πολύ όμορφα. Ναι, θα τα πιστεύω. Θα πω ένα μεγάλο χρόνια πολλά. Ένα περιστέρι στην απάνω γειτονιά.
να μην με καταλάβεις, ναι, ανησυχώ. Και επειδή ανησυχώ, έχω τόσο στενάχωρη καρδιά που δεν με πιστεύει σε μένα. Περνάω από την πέπα, περνάω από τη κρούζη που έτρωγε και έτρωγε, αλλά... Ψήτα για να πιω λιγάκι παραπάνω γιατί είναι η ζωή τέλεια και εγώ τσιγάνω έχω στενάχωρη καρδιά σε κλαίγιο δεν κόρουλε και οι καρδιές του κατενόμισω μισό σου δεν κερδούνε. Βάτε λίγο τον τόνο. Και τώρα το προηγούμενο. Το κάνω κι εγώ. Γρήγορα τον άλλο, τον αλήθεια κάτω. Λοιπόν, της πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Την Όλγα την είδα ένα βράδυ στο μπράκι της Διδότου. Εκεί τι μέρες είσαι? Τετάρτη, μέρα Τετάρτη. Ευτυχώς, γιατί την Πέμπτη ήρθα μαζί μου στο Κοέρο, δίπλα στο Κάραβελ, στις Κώστας, της Μαρίας στο Στέκι. Και αν είσαι και ελεύθερη στο Ρεβεγιόν, θα είσαι πάλι μαζί μου. Θα θέλεις, ευχαριστώ πολύ. Αυτή είναι η Όλγα Πεντομετάρη, παιδιά. Πήσαμε συμβόλαιο απόψε, εδώ τελειώσαμε. Λοιπόν, και εφόσον φτιάχνουμε πρόγραμμα, νομίζω ότι πρέπει τώρα, και έχω και υποχρέωση μεγάλη βεβαίως, γιατί ο πατέρας της ήταν ο δάσκαλός μου, είμαι πολύ συγκεκριμένος όταν μιλάω για τον άνθρωπο, μου άνοιξε το δρόμο, μου έδειξε το δρόμο της καλλιτεχνίας, όχι μόνο πώς παρουσιάζουν ή πώς στέκονται στη σκηνή, αλλά και πώς συμπεριφέρονται και στα καμαρίνια
Και στη ζωή και παντού. Ήταν ο άνθρωπος που με δίδαξε τα πάντα. Ο Γιώργος Οικονομίδης, και ο Θεός να τον έχει κοντά του πάντα. Η Μαριαλένα είναι ένα κομμάτι από τη ζωή του. Ήταν η αγαπημένη του. Ξέρετε ότι ο Γιώργος Οικονομίδης έκασε ένα μικρό κοριτσάκι σε πολύ μικρή ηλικία. Τότε είχε πεθύσει όλη η Ελλάδα. Και το ίδιο όνομα πήρε και η Μαριαλένα. Ήδη παίζεται στο Αλιάρτη στην Κωνσταντινούπολεως. Είναι η τελευταία παράσταση απόψε για το μεγάλο κοινό, γιατί η άλλη Δευτέρα είναι κομπλέ, είναι κλεισμένη και κρίμα που δεν το προλάβατε. Είναι η ζωή του Οικονομίδη με τη Φιλίνη, την Ελένη, με τον Σπύρο τον Θεοδόση και μια ομάδα σπουδαίων καλλιτεχνών, η κυρία Σκενάζη και τη σκηνοθεσία. Και η Μαριαλένα βεβαίως είχε τη συγγραφή του έργου αυτού, έτσι δεν είναι? Με περίμενε, δεν τα πούμε ένα. Θα κάνει το σκατό, ας πούμε. Αλλά εκείνο το σκατούλι έγινε μια σπουδαία γυναίκα, έγινε μάνα, έγινε σύζυγος και πολύ σπουδαία καλλιτέχνης. Που είμαι μόνη, μα τόσο μόνη, και που μαζί μου παίζουν κρυφτό. Πότε η θλίψη, πότε η πόνη, που να σ' αλήθεια το βράδυ αυτό, που με χτυπάει καμίλιο τα γέρι, να έρθεις και μένα, φίλε αυτό, να με γεμίσεις με καλοκαίρι. Ας ερχόσουν για λίγο, μοναχά για ένα βράδυ, να γεμίσεις με φως το φρικτό μου σκοτάδι και στα δυο σου τα χέρια για να σφίξεις σωστά. Ας ερχόσουν για λίγο κι ας χανώσουν μετά. Να σε Θέλω καλά. να χαμογελάμε, θέλω να ζήσουμε όμορφα από εδώ και πέρα, καλύτερα. Και από εμάς εξαρτάται να προσέξουμε μεθαύριο. Τι να προσέξουμε, ρε τι θα κάνουμε, τι θα ψηφίσουμε. Δεν σηκώνουνε λάθη πια. Θέλω να ευχαριστήσω το Σύλλογο Διογέννη για αυτή τη φιλοξενία που για μας τους καλλιτέχνες, και είναι και προσωπικοί μου φίλοι, τους αγαπώ πάρα πολύ, είναι ένας από τους καλύτερους συλλόγους του Πειραιά. Πρόεδρε Κωνσταντινίδη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το σπίτι μας! Χωρίς έμφυα. Τραγουδάρα. Πλάκα στην πλάκα κάνουμε προγραμματάρα. Τα λόγια που σου λέω είναι πολύ απλά, μα έχει σημασία που είναι αλήθινα. Ζωντάνεψες αισθήσεις που ήταν νεκαρές κι ήρθες να μου χαρίσεις υπέροχες στιγμές. Η θρησκεία μου είσαι εσύ, είσαι όλη η γη, είσαι ουρανός, είσαι εσύ το φως που με οδηγεί. Η θρησκεία μου είσαι εσύ, είσαι όλη η γη, είσαι ουρανός, είσαι εσύ το φως που με οδηγεί.
σε λίγες μέρες ζήσαμε μια ζωή κι αν έρθει ο χειμώνας γλυκός θα είναι κι αυτός αφού για μένα θα σε εσύ ο ουρανός η θρησκεία μου είσαι εσύ είσαι όλη η γη είσαι ουρανός είσαι εσύ το φως που με οδηγεί η θρησκεία μου είσαι εσύ είσαι όλη η γη είσαι ουρανός είσαι εσύ το φως που με οδηγεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι λίγο συγκινημένος γιατί τραγουδάω για σας, για αυτή την ωραιότερη γενιά του 20ου αιώνα. Μπράβο Γιάννη. Άνθρωποι της τέχνης από ψυχή, από ψώνιο, Αυτό είναι. τόσα πολλά που έχετε προσφέρει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαι συγκεκριμένος επίσης για τη Μαριαλένα, για αυτό το παιδί θαύμα του Γιώργου Οικονομίδη, που είχα τη μεγάλη ευκαιρία στη ζωή μου όχι να συμπορευτώ μαζί του, αλλά και να με παντρέψει. Δεν το ξέραμε αυτό. Βέβαια, και τη σύντροφό μου την έχασα πριν λίγους μήνες. Ναι, δυστυχώς. Ναι. Ζήσαμε πολύ ωραία χρόνια μαζί. Πέτυχε η κουμπαριά του 46 χρόνια. Μπράβο Γιάννη. Μπράβο. Stanotte amore non ho più pensato a te. Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me e intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Oh mondo, soltanto adesso io ti guardo e col silenzio non mi vedo e sono niente accanto a te. Il mondo non si è fermato mai un momento, la notte segue sempre il giorno e il giorno verrà. Ο Θοδωράκης ο Μπερδές, ένα από τα γλυκύτερα πλάσματα της ελληνικής μουσικής. Το μαλλίδικο του είναι. Περίμενε μαέστρο. Το χαρίσω, μαέστρο. Μαέστρο, περίμενε. Άλλο είναι αυτό. Έχω κάνει κάτι λεζάντες που έχουν μείνει. Καλά, ο Άλεξ ο Στέας, ο Αξέγαστος, έλεγε και ψυχήτρια και έμεινε. Ο Γιώργος Οικονομίδης, ο Δασκασμού, έλεγε το φίλοι μου αγαπημένοι. Εγώ είπα μερικά πράγματα και μεταξύ αυτών νομίζω ότι είπα κάτι πολύ πετυχημένο σε μια παρουσίαση που έκανα στο Γιάννη τον Πετρόπουλο, λέγοντας το κανόνι του ελληνικού τραγουδιού. Ναι. Οπότε θα μας το πει. Υπερβολές.
και μεταμορφείται παλιό κανόνι. Στολίζει μεταμορφητής παλιό κανόνι. Κι ένα ζευγάρι ταιριαστό, δυο περιστέρια όλα του κάνει, μαύρη κάνει, κανόνι που για θάνατο ζωής χωράει. Κανόνι που για θάνατο ζωής χωράει. Συνάντηση μετά από χρόνια. Θυμάμαι ότι ήσουν 16 που λέγαμε για κάτι αιώνιο. Και τώρα η ζωή έχει πετάξει. Η αγάπη είναι δικό μαχαίρι, σαν πέσει στα γρανάζια της ζωής. Αν ζούσαμε μαζί, πες μου ποιος ξέρει, αν θα ήταν η αγάπη νικητής. Η αγάπη είναι δίκοπο μαχαίρι, σαν πέσει μες του χρόνου τη φορά. Ενώ εμείς που ζήσαμε σαν ξένοι, μπορούμε να αγαπιόμαστε ξανά. Δυο ξένες μείνουμε και πάλι το όνειρο αυτό να μην χαλάσει. Δυο ξένες μείνουμε και πάλι κανείς μας έτσι δεν θα χάσει. Η αγάπη είναι δίκοπο μαχαίρι, σαν πέσει στα γρανάζια της ζωής. Αν ζούσαμε μαζί, πες μου ποιος ξέρει, αν θα ήταν η αγάπη νικητής. Η αγάπη είναι δίκοπο μαχαίρι, σαν πέσει μες του χρόνου τη φορά. Ενώ εμείς που ζήσαμε σαν ξένοι, μπορούμε να αγαπιόμαστε ξανά. Γιάννη, και το κρυβιζάκι το άλλο που λες, το ωραίο, με τα καφενεία, με τα καφενεία. Α, με τα καφενεία. Για δακρυαστένα, παίξε τις σκούλες σου και γέλα. Τρέξε στις λάσπες, στα υπόγεια, είσαι πολύ μικρή διαγώνια. Ξέρεις παιχνίδια, ξέρεις τρέλες, στέλα με τις χρυσές κορδέλες. Με το παιχνίδι της αγάπης θα κάνεις χρόνια να το μάθεις. Είναι πικρό, είναι σκληρό, σε βασανίζει σαν αστέρι. Ένα παιχνίδι που κανείς
ποτέ σωστά δεν το μαθαίνει. Είναι νωρίς για δάκρυα, Στέλλα. Παίξε τις κούκλες σου και γέλα. Τρέξε στις λάσπες, στα λιμόρια. Είσαι πολύ μικρή κι αγόρια. Κι αγάπη Στέλλα, όσο μπορείς ακόμα γέλα. Ώρα την ώρα θα βραδιάζει, θα έρθει η ζωή και θα περάσει. Ξέρεις του κόσμου τα παιχνίδια, Στέλλα, μετά σαν τα κοτσίδια. Μα της αγάπης το παιχνίδι πολλούς χαϊμούς μικρό μου κρύβει. Σκληρό, σε βασανίζει σαν αστέγει ένα παιχνίδι. Κανείς ποτέ σωστά δεν το μαθαίνει. Είναι νωρίς για δάκρυα, Στέλλα. Όσο μπορείς ακόμα γέλα. Όλα την ώρα βραδιάσει θα έρθει η ζωή και θα περάσει. Θα ξέρετε όμως, εμείς χωρίς ήχο και χωρίς μουσική είμαστε ένα μηδενικό. Μπορεί να τραγουδάμε και χωρίς μικρόφωνο, αλλά το μικρόφωνο είναι το α και το μέγα. Έτσι λοιπόν θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου σε έναν άνθρωπο που ούτε εγώ τον εγκατέλειψα εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ούτε εκείνος με εγκατέλειψε, και επαγγελματικά αλλά και ανθρωπιστικά όταν χρειάζεται. Έτσι λοιπόν απόψε είναι κοντά μας με τους συνεργάτες του ο Γιώργος Αχαραλοπίδης, ο πειραιώτης με το υποτέαμα, και μας καλύπτει απόλυτα και πάρα πολύ ωραία να δώσουμε μια υπέροχη βραδιά εν ώψη του καινούριου χρόνου που όλοι τον περιμένουμε με μεγάλη αισιοδοξία και ιδιαίτερα που συμπίπτει με τις εκλογές. Θα σας πω δηλαδή. Χορεύει το τρίο Διογέννης. Ξέρεις είναι, εγώ τρεις είδα πριν. Ζαβέτας. Λίγο χώρο στα κορίτσια, λίγο χώρο αφήστε. Όλες οι μέρες γίνανε φωνή που σε φωνάζουν, κίνητες γίναν τα δαχτυλιά που στην καρδιά μου στάζουν. Τελικά τρίο είναι. Μια χαρά είναι, Πρόεδρε. Να σας προσλάβουμε.
μάνα του κόσμου όλα τα δάχτυλα. Παναγία μου, δεν πάω σπίτι μου απόψε. Τώρα το δίκιο σου γυρεύεις κι όλο μετράς στα δάχτυλά σου τις αμαρτίες που έχω κάνει. Μα το δικό σου αμάρτημα του κόσμου όλα τα δάχτυλα. Μα το δικό σου αμαρτήμα του κόσμου όλα τα δάχτυλα. Μα το δικό σου αμάρτημα του κόσμου όλα τα δάχτυλα. Λοιπόν, παιδιά, οι προσφορές είναι συγκινητικές. Η μία φέρει την άλλη. Ο Σπύρος ο Μπιμπίλας προχθές ήρθαμε εδώ. Πρόεδρε, είχαμε την...
συμπληρώνει το σύνολο αυτό, είναι επικεφαλής μάλλον σαν γυναίκα. Τα παιδιά αυτά έχουν παντού μεγάλη επιτυχία, το ξέρουμε όλοι μας. Γλυκιά, είναι και η μαμά μας, η μαμά, η μανουλίτσα μας. Και εγώ τη μανούλα μου την είχα πάει πάντα την είχα μαζί μου, δεν την αντάλλασα με τίποτα, δεν με διαφέρει. Φώτια που σπατάει, έγινε ο κόσμος μια σταλιά και πια δεν με χωράει. Έγινε ο κόσμος μια σταλιά και πια δεν με χωράει. Σ' αγαπώ, πρώτη που σε μαθαίνω, πρώτη στα χέρια σου φορά, γεννιέμαι και πεθαίνω. Πρώτη στα χέρια σου φορά, γεννιέμαι και πεθαίνω. Πώς μ' αγαπάς και να σου δίνεται να σε μείνει αυτό το σώμα που δεν το πονάς. Πες μου πως γίνεται, κι άλλο παραμένει με σένα μαγεμένη. Τα κλείσω και πονώ, φωνάζω και κρατώ. Τα κλείσω και πονώ και κλαίω και παραμιλώ. Φωνάζω και τελειώ και κλαίω και παραμιλώ. Πρόσισε και πάρε με, στις μικρές γαλουτές. Ο Σπύρος είναι μεγάλος, είπα και πριν, μεγάλος αγωνιστής. Συμπορευόμαστε. Πρώτη φορά, παιδιά, υπάρχει σύμπνοια και δεν τσακώνεται ο πρόεδρος με τον γενικό γραμματέα. Πώς θα καταφέρουμε και συμφωνούμε σε όλα. Και αυτός είναι ΣΥΡΙΖΑ, παναθεμάτων. Εγώ είμαι, παιδιά, πατριώτης. Και καλή ελευθεριά. Γεια σας. Από ποιους και πού θα πέσουμε, παιδιά, έλεος. Προσέξτε, παρακαλώ. Θα σου πω, πρόσεχε την αλληλεγγύη, γιατί εντάξει.
πόσο τρελά σ' αγαπώ. Είσαι παιδί που πειραζώ στις δόσεις. Αι, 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 αι. Λοιπόν, τη λέξη κα που ξεκινάει από κα, συναισθηματικό, αισθησιακό, στερεθιστικό, στράτος Διονυσίου, ξεφυλίζοντας. Ξεφυλίζοντας απόψε τα όνειρά μου. Να περάσει όπως η βραδιά. Έρθει, ας τη δασκάλα, στη δική σου τη σελίδα σταμάτησα και θυμήθηκα πως για πάμε όλοι μαζί. Μα δεν θυμήθηκα το χρώμα των ματιών σου, ούτε τον ύπνο της ζωής σου. Δεν θυμήθηκα και προσπαθώ πια να θυμηθώ. Να σε κάνετε με την Εύη από μπροστά εδώ που είναι η μαθήτριά μου. Έλα. Και προσπαθώντας καρδικά να θυμηθώ από εκείνη στο γυαλό πετούν οι γλάρι, στο γυαλό πετούν οι γλάρι, να τα πέσαμε μακάρι. Άνοιξε το παράθυρο, η γειτονιά να παίξει. Γεια σου μάνα, η πουλιά κι ο αυγερινός μαζί σου για να παίξει. Προβάλλε στο παραθύρι, κρυσταλλένιο μου ποτήρι, κρυσταλλένιο μου ποτήρι, προβάλλε στο παραθύρι. Ο λογισμός με παίρνει. Ο
ο ήλιος βγαίνει στα βουνά κι ο ύπνος δεν με παίρνει. Σήκω από βραδείς και να σε αύριο νωρίς κοιμάσαι. Τάρι, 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 στο γυαλό πετούν κλάρι. Άναψε το τσιγάρο, δώσ' μου φωτιά. Έχω μεγάλο τέρτι μες στην καρδιά. Έχω μεγάλο τέρτι μες στην καρδιά. Άναψε το τσιγάρο, δώσ' μου ίσου σκιούδα. Έχω καταλάβει
όλο ίδια και τα ίδια του μυαλού μας ροκανίδια. Άλλο ανοιχτό μάτις κι άλλο απολωμάτις, άλλο ανοιχτό μάτις κι άλλο απολωμάτις, όλο ίδια και τα ίδια. Στενάσι και το κέφι μου εκολάσει. Συννεφιές, συννεφιές, όταν δεν σε βλέπω έχω ακεφιές. Σαν τα ζάρια τους περιέρισα και τους άντρες σαν τα ζάρια τους περιέρισα. Είμαι εγώ γυναίκα φίνα δεν περιέρισα.
γελάς. Όταν σ' αρέσει ξαφνικά με αγαπάς. Με πληγώνεις μα κοντά σου με κρατάς. Δεν μ' αγαπάς. Δεν μ' αγαπάς. Δεν μ' αγαπάς. Δεν μ' αγαπάς. Θέλω να σου πω αδείο και να φύγω μακριά. Αν σε βλέπω να αναπλήσεις η μάτια σου με πονά. Τι θα γίνω πια δεν ξέρω, τι θα κάνω, τι να πω. Αυτά τόσα ψέματα σου με έχουν χάσει το μυαλό, το μυαλό. Με παιδεύεις κι όλο παίζεις και γελάς. Μου θυμώνεις και δεν θες να μου μιλάς. Όταν σ' αρέσει ξαφνικά με αγαπάς. Με πληγώνεις μα κοντά σου με κρατάς. Δεν μ' αγαπάς. Δεν μ' αγαπάς. Δεν μ' αγαπάς. Δεν μ' αγαπάς. Με ένα μεγάλο ταλέντο, κάτι λίγο το βάθος, με ένα μεγάλο ταλέντο, καταρχήν έχει ταλέντο στην ανθρωπιά, έχει ταλέντο στην οργάνωση, βγάζει το βάθος. Ακόμα δεν έχει μάθει. Έχει ταλέντο. Καλά, χαίρετε. Στην Σαλμόνικα, ο πρόεδρος μας, ο Πέτρος Κωνσταντινίδης. Μπράβο,
Μπλα μπλα από εκεί, μπλα μπλα.
πίσω, θέλουμε να πούμε θερμότατα ευχαριστώ στο σύλλογό σας, το Διογέννη. Κώστα, άνοιξε αυτό. Γιατί ο κόσμος έχει ξεχάσει να ζει ωραία και δυστυχώς μας είχαν συνηθίσει τα κλαπατζίμπαλα και τα θόρυβους μέσα στα μαγαζιά. Αυτή είναι η πραγματική ζωή και όμορφη. Και να το συνεχίσετε και θα σας ξανάρθουμε. Χίλια ευχαριστούμε. Και ευχαριστούμε και το Manesis Tours που μας πρόσφερε το Pullman γιατί την επαφέραμε. Και το σοφτολογικό μας! Έρχεται ο Ανδρέας ο Manesis να ήταν συμμαθητής μου στη σχολή και έχουμε διατηρήσει φιλία από τότε. Ήταν ηθοποιός. Ηθοποιός βέβαια και πολύ καλός. Και σας ευχόμαστε από την καρδιά μας χρόνια πολλά. Να πάει καλά η χρονιά με ό,τι αλλαγή έρθει, για καλό να έρθει. Και του χρόνου να είμαστε πάλι εδώ κοντά σας και να μας βοηθάτε και να σας βοηθάτε. Κώστα, Θέλω να πω ότι εμείς αυτό το που είδατε σήμερα το κάνουμε συχνά, σχεδόν κάθε 15 μέρες. Όποτε θέλετε να πούμε, με ένα τηλέφωνο, θα έχουμε πολύ να σας κοντά μας. Εντάξει, σας εύχομαι και εγώ καλή χρονιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.